Αυτή εδώ είναι η γειτονιά μας στην Παχερίνιας. Εδώ έχει ένα φούρνο που μυρίζει υπέροχα. Απέναντι ένα σούπερ μάρκετ που είναι κλειστό αυτή τη στιγμή. Και γενικότερα παρατηρούμε ότι τα περισσότερα κτίρια είναι χτισμένα με τούβλα. Αυτό θυμίζει λίγο φαβέλα. Βέβαια, η συγκεκριμένη περιοχή δεν είναι φαβέλα. Αλλά θυμίζει τις φαβέλες που έχουμε επισκεφτεί στο Ρίο ντε Τζανέιρο. Τι λες? Ναι, θυμίζει όντως. Είναι ένα χωριό βασικά κατά μία έννοια. Πόλη πρέπει να είναι, αλλά είναι στυλ χωριού. Έχει δηλαδή έτσι, πολύ χώρο, πολλά κτήματα, ανεκμετάλλευτα ακόμη και οι κατασκευές είναι χαμηλού επίπεδου. Ας πούμε, πολύ συχνά βλέπουμε λαμαρίνες, συχνά βλέπουμε έτσι λίγο απρόσεκτα σπίτια. Έχουμε δει κάποια σπίτια που είναι λίγο σαν παράγκες, ας πούμε. Αλλά ταυτόχρονα υπάρχουν και κάποια πιο μοντέρνα κτίρια, υπάρχουν πολλά εστιατόρια, ιδίως στην παραποτάμια, ας πούμε, οδό εκεί που υπάρχει στο κέντρο της πόλης. Υπάρχει μια πλατεία, δηλαδή βλέπουμε ότι είναι ανερχόμενη η πόλη, σιγά σιγά ανεβαίνει. Αλλά για παράδειγμα αυτό που έλεγα προηγουμένως, αν δούμε αυτό το σπίτι αριστούργημα. Ναι. Αυτό σημαίνει να έχεις όραμα. Κάποιος σκέφτηκε ότι θα δημιουργήσει αυτόν τον καταπληκτικό φράχτη από ξύλα, από χαρτόνια. Αυτό μου θυμίζει και ένα Airbnb που έχουμε μείνει πάντως. Αυτό εδώ. Θα μπορούσε κάλλιστα να είναι Airbnb. Πόσο θα πληρώνεις για αυτό εδώ το σπίτι? Έχω πληρώσει 20 ευρώ τη νύχτα για κάτι παραπλήσιο πάντως. Και στο Κάπο Πολώνιο έχεις πληρώσει και παραπάνω που έστωσε. Ουρουγουάι, παιδιά, άμα θέλετε να δώσετε λίγα παραπάνω, Ουρουγουάι, ό,τι πρέπει, μια καλυβούλα, 50 ευρώ τη νύχτα, θα είστε τζετ. Αυτό το μέρος της γειτονιάς είναι έτσι πιο... δεν έχει πολλά μαγαζιά, έχει πιο πολλά σπίτια. Αλλά άμα βγούμε στην κεντρική οδό, εκεί αρχίζει να μυρίζει φαγητό. Υπάρχουν πάρα πολλά μαγειρία που μαγειρεύουν μεσημεριανό φαγητό, εκεί πάμε και εμείς αυτή τη στιγμή. Και καταστήματα, μανάβικα, σούπερ μάρκετ, έχουν πάρα πολλά φαρμακεία επίσης να πούμε εδώ στη συγκεκριμένη πόλη. Και γενικότερα είναι ένα φαινόμενο που συναντάμε συχνά στη Λατινική Αμερική. Πολλά φαρμακεία τα οποία πουλάνε και καλλυντικά, σαμπουάν και φάρμακα. Κλασική γειτονιά στην Παχερίνιας, χαμηλά κτίρια, μερικά φυτά, τσιμέντο, συνέχεια έχει ζέστη. Καλοκαίρι, χειμώνα, είτε βρέχει είτε δεν βρέχει, η ζέστη είναι σίγουρη. Αυτή είναι μία από τις εκκλησίες της γειτονιάς μας, λέγεται Ασσεμπλέα Τζιντέους και βλέπουμε ότι είναι με πλακάκια απ' έξω, άσπρα, μπλε. Θα έλεγα ότι είναι μία από τις πιο έτσι, περίτεχνες προσώψεις, αν θέλετε, από εκκλησία εδώ στην περιοχή, γιατί οι υπόλοιπες είναι πάρα πολύ απλές, ένα χρώμα, απλό, πολύ διαφορετικές από τις δικές μας.